Γεια σας παιδιά! Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να πάρουμε πίσω το account μας που ίσως απλώς πατήσαμε logout κατά λάθος ή απλώς δεν θυμόμασταν το password για να μπούμε. Λοιπόν, θα κάνω ένα τυχαίο account εδώ πέρα. Βάζουμε ένα τυχαίο password. Και πείτε ότι πάμε εδώ πέρα, βάζουμε ένα email. Και λοιπόν, βάλαμε το email μας. Όσοι δεν το ξέρουν το email, πάμε εδώ που λέει Gmail. Όλα τα κινητά το έχουν. Και εδώ θα δούμε το email μας. Ο καθένας έχει διαφορετικό από μένα. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Πάμε πίσω. Και πείτε ότι κατά λάθος πατήσουμε logout. Βάζουμε καταρχάς το username. Και πείτε ότι δεν θυμόμαστε το password. Πατάμε forgot your password και βάζουμε το email που είδα, δηλαδή το δικό μου. Και λοιπόν, πάμε στο email μας. Και βάζουμε αυτό τον κωδικό 826631. Σε εσάς θα είναι διαφορετικό. Λοιπόν, βάζουμε εδώ πέρα ένα καινούριο password. Ας πούμε hello. Γράφουμε hello guys και κάνουμε κάτι σαν επαλήθευση και γράφουμε ξανά το ίδιο. Κάνουμε update password. Και λοιπόν ξαναμπήκαμε. Αυτά για σήμερα. Bye!